Καλησπέρα φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο νέο κανάλι Έθνους Συμπόρευσης. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο του καναλιού, που είναι μία βίντεο συνέντευξη, πάλι με προσκεκλημένο, που είναι μεγάλη μας τιμή να είναι το συγκεκριμένο άτομο προσκεκλημένος, τον κύριο Βαλασίδη, συνταγματάρχης εν αποστρατεία. Στην πρώτη βίντεο συνέντευξη, που είναι το πρώτο videocast νούμερο 1, όπως θα δείτε στη λίστα των βίντεο. Σε αυτήν τη βίντεο συνέντευξη θα μας μιλήσει ο κύριος Βαλασίδης για ένα πολύ θλιβερό και τραγικό γεγονός εντός του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, στα χρόνια εκείνα, που δεν μας έφταναν οι Γερμανοί και όλα αυτά που είχαμε, όλο αυτό το κακό, όλη αυτή την τραγωδία. Είχαμε και μεταξύ μας διενέξεις. Οι κομμουνιστές τότε, χωρίς να έχουμε τίποτα έτσι προς Θεού, καμία ρατσιστική ή πολιτική διάκριση προς αυτούς, λάβανε μεγάλη χρηματοδότηση, να το πω ευγενικά, από διάφορους φορείς πολιτικούς και οικονομικούς του τότε συστήματος και δημιούργησαν όχι απλά διαταραχές, αλλά πόλεμο μέσα στον πόλεμο. Ευτυχώς, δυστυχώς δεν ξέρω, πάντως τελείως άδοξα για τους κομμουνιστές, όπως θα μας πει ο κ. Βαλασίδης και όπως γράφουν και τα στοιχεία στην ιστορία, στην ιστοριογραφία, με συγχωρείτε, της Ελλάδος, και αποφεύθηκαν ίσως ακόμα χειρότερες καταστάσεις. Το θέμα είναι ότι πάλι πόλεμος ήτανε και πέθαναν συνάνθρωποι μας. Μάλλον καλύτερα να το πω Έλληνες συναγωνιστές για την ελευθερία του έθνους. Το γιατί και το πώς θα μας τα αναλύσει ο κύριος Βαλασίδης, εννοείται. Αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι για άλλη μια φορά αποδεικνύεται ότι υπάρχει μια ελίτ από πίσω που χρηματοδοτεί για να εξυπηρετεί τους δικούς της σκοπούς, τις δικές της ατζέντες. Αυτά για την εισαγωγή του βίντεο. Το πολύ σημαντικό όμως είναι, και σε αυτό το σημείο θα παραθέσω και φωτογραφία, είναι ότι ο πατέρας του κ. Βαλασίδη πολέμησε στο στρατόπεδο του Συντάγματος Μακρυγιάννη στην Αθήνα κάτω και γύρισε ζωντανός, που είναι μεγάλη ιστορία το πώς, δεν ξέρω αν θα μας διηγηθεί ο κ. Βαλασίδης. Πάντως γύρισε ο πατέρας του σώος από αυτό το στρατόπεδο. Το στρατόπεδο αυτό πλήχθηκε έντονα και ήταν εντυπωσιακό ότι μόνο με τη δύναμη 200 ανδρών και πολιτών ανάμεσά τους κιόλας, έτσι, στους 200 άνδρες, πολιτών, απλοί πολίτες, έτσι, κατάφερε να αντέξει στην γενική έφοδο που έκαναν οι κομμουνιστές και να νικήσει ακόμα, να λυγίσει αρχικά, καλύτερα να πω, τους κομμουνιστές. Γι' αυτό το λόγο και είναι τόσο σημαντικό σαν γεγονός και θα αναλυθεί ιδιαίτερα από τις όλες μάχες που έλαβαν μέρος, και όχι μόνο γιατί συνδέεται ο κύριος Βαλασίδης συναισθηματικά με το γεγονός λόγω του ότι πολέμησε ο πατέρας του. Ας καλωσορίσουμε λοιπόν τον κύριο Δημήτριο Βαλασίδη. Καλησπέρα, ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση στο κανάλι σου, το οποίο παρουσιάζει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και αξίζει κανείς τον κόπο να το βλέπει ή και να δίνει συνέντευξη. Πολλοί, κυρίως νεότεροι, δεν γνωρίζουν την ιστορία μας γενικότερα και ειδικά για το τι συνέβη το Δεκέμβριο του 1944 στην Αθήνα, με αποτέλεσμα να ισχύει αυτό που λέμε, ότι όποιος δεν γνωρίζει
την ιστορία του, είναι καταδικασμένος να την ξαναζεί. Γι' αυτό τα γεγονότα αυτά, τα οποία είναι πολύ θλιβερά, καλό είναι, εύχομαι, να μην τα ξαναζήσουμε. Τα Δεκεμβριανά είναι μια σκοτεινή περίοδος της ιστορίας μας, στην οποία θέλησαν οι κομμουνιστές να καταλάβουν την Αθήνα, διότι γνωρίζουμε ότι καταλαμβάνοντας την Αθήνα θα καταλάμβαναν όλο το ελληνικό κράτος και θα εγκαθιστούσαν μια δικτατορία του προλεταριάτου του τύπου Βουλγαρίας, Αλβανίας κλπ. Λοιπόν, αυτό όμως δεν θα έπρεπε να το επιτρέψουν οι γνήσιοι Έλληνες. Αρχίσουμε να λέμε λίγο τα γεγονότα πότε φύγαν οι Γερμανοί. Στις 14 Οκτωβρίου του 1944 απεχώρησαν οι Γερμανοί χωρίς καμία αντίσταση από τον ΕΛΑΣ, τον Εθνικό Λαϊκό Απελευθερωτικό Στρατό, το στρατό του ΕΑΜ δηλαδή, χωρίς καμία αντίσταση, και μάλιστα ο Γερμανός στρατηγός, ο διοικητής της Αθήνας, κατέθεσε στεφάνι μαζί με τον Δωτό δήμαρχο στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτου. Στρατιώτης κατέβασε την χιτλερική σημαία από την Ακρόπολη και συντεταγμένα, όμορφα και ωραία, αποχώρησαν χωρίς να τους εμπορήσει κανείς. Διότι η συμφωνία με τους κομμουνιστές ήταν να φύγουν οι Γερμανοί ανενόχλητοι και να μπουν στην Αθήνα οι κομμουνιστές. Όταν οι Γερμανοί φεύγαν από τις κυρίως αρτηρίες, από τους κυρίως δρόμους, αντίθετα κατέβαιναν προς Αθήνα από παρόδους, από δεύτερους δρόμους δηλαδή, κατέβαιναν οι κομμουνιστές. Αυτή είναι η ιστορία. Στις 18 του μηνός ήρθε στην Αθήνα η νόμιμη κυβέρνηση από τη Μέση Ανατολή με πρωθυπουργό τον Γεώργιο Παπανδρέου, ο οποίος ήταν ένας κεντρώος, πολύ καλός πολιτικός, και η κυβέρνησή του περιείχε από όλα τα κόμματα, μηδέ του Κομμουνιστικού Κόμματος εξαιρουμένου, μέλη. Μέλη δηλαδή ήταν και κομμουνιστές και δεξιά, τους πω έτσι, και κεντρώοι κλπ. Και εγκαταστάθηκαν στην Αθήνα. Με απόφαση τώρα της κυβερνήσεως διετάχθη η αποστράτευση του ΕΑΜ και του ΕΔΕΣ. Δηλαδή του ΕΑΜ που ήταν ο κομμουνιστικός βραχίωνας του ΚΚΕ, και το ΕΔΕΣ, ο οποίος ήταν, ας το πούμε, μη κομμουνιστικός βραχίωνας. Δημοκρατικός μεν, αλλά ο μη κομμουνιστικός βραχίωνας. Αυτοί οι κομμουνιστές να αποστρατευτούν και η τρίτη ορεινή ταξιαρχία του Ορεινή, η οποία θα το πούμε από τώρα γιατί θα την ξανασυναντήσουμε παρακάτω, ήταν μια ταξιαρχία τακτικού ελληνικού στρατού, η οποία πολέμησε στην Ιταλία μαζί με τους συμμάχους. Κατέλαβε ο ελληνικός στρατός την πόλη Ρήμηνη, εγκατέστησε ελληνική σημαία και ο δήμαρχος του Ρήμηνη παρέδωσε το όπλο στον Έλληνα λοχαγό που μπήκε πρώτος εκεί, και ζητούσαν λοιπόν οι κομμουνιστές να αποστρατευτεί και αυτή η ταξιαρχία. Να μείνει δηλαδή η Αθήνα χωρίς στρατό, για να μπορούν με ευκολία να την καταλάβουν οι κομμουνιστές. Δεν μπορούσε να το δεχθεί η ελληνική κυβέρνηση, παραιτήθηκαν οι κομμουνιστές υπουργοί της κυβερνήσεως και εν συνεχεία ξεκίνησε αυτό που λέμε Δεκεμβριανά. Ο ΕΑΜ, ενώ είχε τον παραπλανητικό τίτλο Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, ήταν κομμουνιστική καθαρά οργάνωση, στην οποία όμως είχαν παρασυρθεί πάρα πολλοί Έλληνες και είχαν ενταχθεί εκεί. Και ο ΕΛΑΣ ήταν ο στρατιωτικός βραχίωνας του ΕΑΜ. Και αυτός με παραπλανητικό τίτλο. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν τηλεοράσεις, δεν υπήρχαν ραδιόφωνα ελάχιστα, οι εφημερίδες δεν κυκλοφορούσαν όπως ελεύθερα, και έτσι παρασύρθηκε ο κόσμος και πήγε εκεί. Λοιπόν, να πούμε λίγο για τις δυνάμεις πριν πώς ξεκινήσουν. Λοιπόν, οι εθνικές δυνάμεις
ήταν η τρίτη ορεινή ταξιαρχία του Ρήμινη που προαναφέραμε, με διοικητή τον συνταγματάρχη Τσακαλώτο, η ελληνική βασιλική χωροφυλακή. Δεν θα αναφέρω νούμερα γιατί κανείς δεν θα τα θυμάται αύριο το πρωί. Η αστυνομία πόλεων, η ανασυσταθήσα στρατιωτική σχολή Ευελπίδων, η οποία στην κατοχή φυσικά είχε διαλυθεί, οι πυρήνες 3 ταγμάτων εθνοφυλακής, κάποιοι άνδρες του βασιλικού ναυτικού και 200 άνδρες της εθνικής Χ υπό τον αντισυνταγματάρχη Γεώργιο Γρέβα. Και κάτι άλλες μικροοργανώσεις εθνικές. Από πλευράς τώρα κομμουνιστών. Ο Ελλάς είχε το πρώτο σώμα στρατού με την πρώτη ταξιαρχία, τη δεύτερη ταξιαρχία, το 5ο σύνταγμα, το 6ο και το 6ο σύνταγμα. Τη δεύτερη μεραρχία με 2 συντάγματα, το πρώτο σύνταγμα της τρίτης μεραρχίας, 2 συντάγματα της 13ης μεραρχίας, την ΕΠΟΝ, τον εφεδρικό Ελλάς, ΕΛΑΝ, να το εξηγήσω, το ΕΛΑΝ είναι το ναυτικό, εθνικό λαϊκό ναυτικό, η εθνική πολιτοφυλακή και το πιο θλιβερό, η όπλα. Η όπλα ήταν η οργάνωση η οποία είχε αναλάβει το έργο να σκοτώνει κάθε έναν ο οποίος δεν ήταν κομμουνιστής. Έκανε πάρα πολλές δολοφονίες η οργάνωση προστασίας λαϊκού αγώνα. Έτσι λεγόταν. Για να προστατεύσει λοιπόν το λαϊκό αγώνα εντός πολλών παραθέσεων, εκτελούσε Έλληνες πολίτες. Τώρα, αυτοί εκτελούσαν, αυτοί ήταν εκτελεστές, δηλαδή ήταν οι πιο σκληροί, μεταξύ των που ξετέλεσαν και την περίφημη ηθοποιό Παπαδάκη, η οποία δεν τους είχε φταίξει σε τίποτα, απλώς δεν ήταν κομμουνίστρια, τη μισούσαν οι κομμουνιστές ηθοποιοί, συνελήφθη, την πέρασαν από δίκη και την εκτέλεσαν. Τώρα, τα σχέδια των αντιπάλων ήταν απλά, γι' αυτό τα αναφέρω, πολύ απλά. Οι εθνικές δυνάμεις θέλουν να διατηρήσουν την ελευθερία και την ασφάλεια της πρωτεύουσας. Ο Ελλάς, από την άλλη μεριά, ήθελε να καταλάβει αστυνομικά τμήματα και ό,τι έδρες δυνάμεων άλλων υπήρχαν, σχολή χωροφυλάκης, Μακρυγιάννη, στο Γουδί ήταν η τρίτη ορεινή ταξιαρχία του Ρήμινη κλπ, ώστε έτσι να μπορέσει να κυριαρχήσει στην Αθήνα. Σε πρώτη φάση δεν προβλεπόταν από το σχέδιό τους να χτυπήσουν τους Βρετανούς. Δεν θέλαν να χτυπήσουν, να τα βάλουν με τους Βρετανούς. Μετά στην πορεία θα το δούμε ότι αυτή η κατάσταση άλλαξε. Όπως είπαμε, δεν τους άρεσε τους κομμουνιστές που δεν θα αποστρατευόταν η τρίτη ορεινή ταξιαρχία και γενικώς οι άλλες δυνάμεις πλην του ΕΔΕΣ και του Ελλάς, λοιπόν, και γι' αυτό κήρυξαν μια γενική απεργία και ένα συλλαλητήριο για τις 3 Δεκεμβρίου. Έτσι ξεκίνησε. Λοιπόν, οι διαδηλωτές συνοδευόταν από έναπλους κομμουνιστοσημωρίτες του Ελλάς. Οι ελληνικές δυνάμεις, κυρίως χωροφυλακοί, είχαν εντολή να μην χτυπήσουν τους διαδηλωτές. Πλην εκτάκτης ανάγκης. Αυτή ήταν η εντολή του Γεωργίου Παπανδρέου. Όταν όμως πλέον το πράγμα έφτασε να θέλουν να καταλάβουν αστυνομικά τμήματα, την αστυνομική διεύθυνση Αθηνών κλπ, για να πάρουν και τον οπλισμό και να σφάξουν τους χωροφύλακες, τότε και οι δυνάμεις της χωροφυλακής έκαναν χρήση των όπλων. Αυτή ήταν η πρώτη ενέργεια. Βέβαια, εδώ θέλω να πω ότι αν οι αστυνομικοί πυροβολούσαν αδιακρίτως το πλήθος των διαδηλωτών, θα είχαμε εκατοντάδες, για να μην πω χιλιάδες θύματα. Τέτοια θύματα δεν υπήρχαν, διότι δεν θέλαν να σκοτώσουν Έλληνες κανονικούς ή Έλληνες εντός παρενθέσεως η αστυνομία. Πρώτη μάχη ήταν η πολιορκία στο Θησίο της ομάδος Χ, 200 άντρες ήταν όλοι,
και οπωσδήποτε θα καταλάβαναν το θυσίο οι κομμουνιστές, οι οποίοι ήταν χιλιάδες, αλλά επενέβησαν οι Βρετανοί και τους απελευθέρωσαν, τους έβγαλαν από εκεί και έτσι αποφεύγει η σφαγή των 200 ανδρών της ομάδος Χ. Τώρα, από εκεί και πέρα άρχισαν ο Ελλάς να χτυπάει αστυνομικά τμήματα, τα οποία είχαν μια μικρή δύναμη και πρέπει να πούμε επίσης ότι οι αστυνομικοί ήταν άπειροι για τέτοιου είδους αγώνα. Άλλη είναι η αποστολή της αστυνομίας. Δεν είναι να πολεμάει και να αμήνεται κλπ. Και άρχισαν λοιπόν να χτυπάνε εκεί, κατέλαβαν την αστυνομική διεύθυνση Αθηνών και πολλά άλλα αστυνομικά τμήματα, την ειδική ασφάλεια κλπ. Η μάχη του Μακρυγιάννη ήταν για μένα η πιο σημαντική. Εκεί πολέμησε και ο πατέρας μου, εδώ τώρα παίρνω την ευκαιρία να το πω, ο οποίος ήταν αστυνομικός από την Αθήνα για να γλιτώσει από τους κομμουνιστές που μπήκαν, από τη Θεσσαλονίκη, για να γλιτώσει από τους κομμουνιστές που μπήκαν στη Θεσσαλονίκη, με τη βοήθεια Βρετανών μεταφέρθηκε στην Αθήνα και μπήκε μέσα στο Σύνταγμα Μακρυγιάννη, όπου και πολέμησε. Λοιπόν, αν έπεφτε του Μακρυγιάννη, αυτό σκεφτόταν μέσα οι μαχητές του, θα χανόταν και η Αθήνα. Λοιπόν, έτσι δεν θέλω και εδώ πάλι να αναφερθώ σε δυνάμεις, αλλά οι δυνάμεις μέσα στο Μακρυγιάννη ήταν κυρίως αστυνομικοί, χωροφύλακες και αστιφύλακες, αλλά και στρατιωτικοί και πολίτες και όλοι αυτοί. Λοιπόν, όλοι αυτοί μαζί φοβότανε μήπως τυχόν τους είχαν στα μπάρ οι κομμουνιστές και μπαίναν και τους φάζαν. Γιατί οι κομμουνιστές όποιον είχαν στα μπάρι τον εκτελούσαν κατευθείαν. Έτσι μαζεύτηκαν όλοι αυτοί με λίγα πυρομαχικά και ελάχιστο οπλισμό. Στις 6 μπήκε μέσα στο Σύνταγμα Μακρυγιάννη ο αντισυνταγματάρχης Κωστόπουλος, ο οποίος είπε στον υποδιοικητή της σχολής, έρχομαι για να πάρω μέρος στον αγώνα. Του απάντησε ο υποδιοικητής του συντάγματος ότι ο Άγιος Νικόλαος, το λέω και να ταιριάζω, σε έστειλε γιατί ήταν η μέρα 6 του μηνός, η μέρα του Αγίου Νικολάου. Αυτός κατήρθησε τα σχέδια αμήνης, γιατί επαναλαμβάνω πάλι ότι οι χωροφύλακες δεν ξέραν από αυτά τα πράγματα. Δεν ήταν εμπειροπόλεμοι. Ο Κωστόπουλος, όπως επειδή ασχολήθηκε και με τα σχέδια των οχυρών μεταξά, ήξερε και έτσι οργάνωσε την άμυνα με γραμμές αμήνης κλπ. Εδώ δεν θα επεκταθώ άλλο, γιατί είναι πολλές οι περιπτώσεις. Εν πάση περιπτώσει, στις 6 του μηνός ξεκίνησε η μάχη του Μακρυγιάννη. Προσπάθησαν οι δυνάμεις του Ελλάς ανεπιτυχώς να καταλάβουν το Σύνταγμα και να μπουν μέσα. Οι απώλειες των αμυνωμένων ήταν λίγους, είχαν νεκρούς και τραυματίες, ενώ των κομμουνιστών ήταν πολύ περισσότερες. Και στις 12 Δεκεμβρίου απογοητεύτηκαν οι άνδρες του Ελλάς και εγκατέλειψαν την προσπάθεια να καταλάβουν το Μακρυγιάννη. Το οχυρό, παρά τη μικρή του δύναμη και τον κατώτερο εξοπλισμό του, άντεξε. Το οχυρό αυτό άντεξε. Πριν φτάσουμε εκεί πολύ περιληπτικά και για να μην κουράσουμε τους θεατές ακροατές, θα πω ότι προσπάθησαν οι κομμουνιστές να καταλάβουν τη σχολή Ευελπίδων, η οποία λειτουργούσε. Οι Ευέλπιδες δεν μπορέσαν να αντισταθούν, διότι τελειώσαν τα πυρομαχικά και ήταν λίγοι. Με την παρέμβαση των Βρετανών σώθηκαν, αλλιώς θα είχαν σφαγιαστεί όλοι αξιωματικοί και Ευέλπιδες. Εν συνεχεία έχουμε και άλλες μάχες στην Αθήνα και σε κάποια φάση οι κομμουνιστές επεκράτησαν και κινδύνευαν να καταλάβουν και την λεωφόρο Συγκρού, η οποία οδηγούσε την Αθήνα, έμενε την Αθήνα με τον Πειραιά και να
πού είναι οι δυνάμεις. Τότε ο στρατηγός Σκόμπι, ο οποίος ήταν ο αρχιστράτηγος και των ελληνικών και των βρετανικών δυνάμεων, αποφάσισε να αποσύρει όλες τις δυνάμεις, δηλαδή να εγκαταλείψει την Αθήνα. Το είπε ο Τσακαλώτος, διοικητής της Τρίτης Ορεινής Ταξιαρχίας, λέει: εσείς αν θέλετε μπορείτε να φύγετε, εμείς θα μείνουμε και θα πολεμήσουμε. Αυτό άλλαξε τα σχέδια του Σκόμπι και παρέμεινα με τις βρετανικές δυνάμεις και τις ελληνικές στην Αθήνα. Τώρα, μέσα στο ξενοδοχείο Μεγάλη Βρετανία, που ήταν το μικρό μέρος που ήταν ελεύθερο της Αθήνας, υπήρχε η ελληνική κυβέρνηση και οι ξένες αντιπροσωπείες, στρατιωτικές αντιπροσωπείες. Γι' αυτό ακριβώς οι κομμουνιστές κάνανε ένα τούνελ για να φτάσουν στη Μεγάλη Βρετανία και παραμονές των Χριστουγέννων, που είναι και επίκαιρο τώρα, θα τοποθετούσαν στα θεμέλια του Μεγάλη Βρετανία τα εκρηκτικά να το ανατινάξουν το ξενοδοχείο. Όμως τυχαία μια ελληνική περίπολος τους αντελήφθη και φυσικά απέτρεψε όλο αυτό το σχέδιο. Μετά τις αποτυχίες, τις συνεχείς αποτυχίες του Ελλάς, και να καταλάβει το Γουδί, που ήταν η Τρίτη Ορεινή Ταξιαρχία και τη Σχολή Χωροφυλακής και άλλες μονάδες, αποφάσισε να φύγει από την Αθήνα και πιο συγκεκριμένα πήρε μαζί τους και αιχμαλώτους και πολίτες ως ομήρους. Και έτσι τελείωσε άδοξα για τους κομμουνιστές και ευτυχώς για μας, για τον ελληνικό λαό, αυτή η περιπέτεια. Καταστροφές, υλικές ζημίες πάρα πολλές, ήταν πάρα πολλοί νεκροί χωροφύλακες και πάρα πολλοί στρατιώτες, και βεβαίως οι απώλειες του Ελλάς ήταν πολύ μεγαλύτερες. Και μετά, με τη συνέχεια, αυτό τα Δεκεμβρίου αποτελούν το δεύτερο γύρο της κομμουνιστικής ανταρσίας. Ακολούθησε μετά ο τρίτος γύρος μέχρι το 1949, αλλά αυτά θα τα πούμε βέβαια σε μια άλλη εκπομπή. Στη συνθήκη της Βάρκιζας παρέδωσαν, υποτίθεται, τα όπλα, αλλά παρέδωσαν ότι παλιό και άχρηστο είχαν οι κομμουνιστές, και δέχτηκαν δηλαδή την αποτυχία τους. Γι' αυτό και εκείνο που ακουγόταν, πολλά από αυτά που αναφέρουμε, τα έχω ακούσει από τον ίδιο τον πατέρα μου, έξω από την έρευνα που έκανες και εσύ και έκανα και εγώ την έρευνα. Και γι' αυτό τότε οι κομμουνιστές φωνάζανε: Παπανδρέου, πού θα πας, το κεφάλι σου θα φας. Για το γέρο της Δημοκρατίας, αυτό είναι σύμφωνα ο τίτλος του Γεωργίου Παπανδρέου. Παπανδρέου, πού θα πας, το κεφάλι σου θα φας. Εγώ ήθελα να κλείσω λέγοντας ότι οι Έλληνες πρέπει να βάλουν μυαλό και να μην ζήσουμε άλλες τέτοιες περιπέτειες. Οι κομμουνιστές δεν αλλάζουν, αυτή είναι μια ζωή, απλώς δεν αλλάζει η νοοτροπία τους, απλώς αλλάζουν εξωτερικά κάποιους τρόπους δράσεως, παίζοντας ειρηνιστές, τώρα δημοκρατικοί και τέτοια πράγματα. Ευχαριστώ για τη συγκεκριμένη πρόσκληση, να ευχαριστήσω και τους ακροατές μας που είχαν την υπομονή να μας ακούσουν, και πιστεύω ότι συνέβαλα έστω ελάχιστα στην γνώση ενός κομματιού θλιβερού, βέβαια, όπως ανέφερε, στις ιστορίες μου.